Είμαι στο νέο μόλ Δραπετσόνας και ψαρεύω. Ναι, ψαρεύω. Και έχουμε πιάσει ένα το ψαρό. Ορίστε. Ρίγο σαλιάρα. Όνομα και πράγμα. Ας τη βγάλουμε τώρα. Τι θα χρειαστούμε? Πρώτα απ' όλα γάντια. Ναι. Έλα. Δεν μπαίνουν. Και θα πάρουμε και μία πένσα. Για να βρούμε τη πένσα. Πού είναι η πένσα? Πένσα, πού είναι η πένσα? Πού είναι? Εδώ. Αχ, για το ψάρι δεν προβλέπω να επιβιώσει. Να την πένσα. Λοιπόν, κλείνω το βίντεο.